διαδρομή του δικού μου Παγιωργίου δεν είναι άλλος από την έξι προσφορά. Την ακατάπληκτη διάθεσή του να δίνει χωρίς να περιμένει ότι οπωσδήποτε θα λάβει. Μια πανίσχυρη φλόγα που έκαιγε δεκαετίες και που δεν σβήνει ούτε και σήμερα, γιατί το σκοτάδι της απώλειάς του θα του διαλύει πάντα το φως που εκπέμπουν η παρακαταθήκη και η μνήμη. Τον αποχαιρετούμε με οδύνη αλλά και με γνώση. Σαν κάποιο παιδί της μοίρας να ήθελε να μείνουν αχώριστοι, θα συναντήσει τον αδερφό που έφυγε πριν από λίγο. Σε κάθε δραστηριότητα ήταν μαζί του, από την επιχειρηματική δράση μέχρι την κοινωνική προσφορά. Και με ένα υπόδειγμα ζωής που είχε στο κέντρο την αρνητικότητα, την ευθύπητα και το σωστό χαμόγελο. Την ταπεινότητα του πετυχημένου που δικαιώνεται από την αναγνώριση των εργαζομένων. Ο Νικόλαος του Παγιωργίου μπήκε από μικρός στην πειρά. Έχασε γνωρίσει τον πατέρα του και ακολουθώντας την παράδοση της Ιάτιστας, ξεκίνησε με τα δέντρα. Μία μυθιστορηματική διαδρομή, περνώντας από όλα τα στάδια της νομοποίησης, από το τεχνίτης μέχρι τη διευθυντής. Βλέποντας μακριά, στόχευε αμέσως τις εξαγωγές και πέτυχε έτσι να εδραίωσε τα προϊόντα του σε διεθνές επίπεδο, χτίζοντας μία από τις πιο ξεχωριστές πολιτείες. Ο Νικόλαος του Παγιωργίου όμως ήταν πρώτα και πάρα πολλά προσιλωμένος και σε μία άλλη παράδοση του, στην ευεργεσία. Και πράγματι, λίγα μέρη συναγωνίζονται τη Σιάλιστα σε αριθμό ευεργετών και σε μέγεθο δωρεών. Πιστή και εδώ συνεχώς σε μια πρακτική που τα ίδια τη χάνοντα το βάθο των αιώνων, η αδερφή Μωρέγγι ιδρύουν το 1991 το μόνο μου ίδιο, διαθέτοντα 30 εκατομμύρια δολάρια. Πόσο τεράστια την περιοχή για την αμέγεση ενός πλήρους νοσοκομείου στη Θεσσαλονίκη. Ήταν ένας εμβληματικός κρίκος σε μια μεγάλη αλυσίδα προσφοράς. Γιατί το Ίδρυμα, εδώ και 30 χρόνια, κατασκευάζει και συντηρεί σχολεία και εκκλησίες, παρέχει υποτροφίες σε νέους που δεν έχουν τα μέσα να σπουδάσουν και στέκεται δίπλα σε εκπαιδευτικές και πολιτιστικές πρωτοβουλίες στην περιοχή της Ιάλιστας, αλλά και σε ολόκληρη την Ελλάδα. Ένα έργο, ωστόσο, που αποτυπώνεται καθημερινά στη λειτουργία του νοσοκομείου που έχει για όνομα το επώνυμο της οικογένειας του Παγιωργίου. Σε παγιότερα, όπως είπατε, αυτό το κόσμημα της Αλπής και του Βορρά, που στην αρχή έζησε περιπέτειες, όμως σήμερα προσφέρει ιατρικές υπηρεσίες εφάρμοκες των καλύτερων ευρωπαϊκών νοσοκομείων. Γιατί είχε δύο διαλαθημένα. Προχωρήστε. Και αν θέλετε να το δείτε, είστε το μόνοι σας. Είχε πει ο πατέρας μου στον Παπαγεωργίου όταν του πρωτοπαρουσίασε τα σχέδια του. Ως πρωθυπουργός ήξερε πότε καλά τις ελληνικές πρωτογένειες, όσο και τις πεπερασμένες δυνατότητες των δημοσίων ταμείων. Ο συνοδευτής του κατάλαβε αμέσως γιατί δεν έπρεπε απλώς να μείνει στη γενιά του Βορέα. Ανέλαβε εξελιχθεί, να έμπλακε προσωπικά στην υλοποίηση του θέλοντας με τη σειρά του, το δεύτερο καιρό λιθάρι στο οικοδόμημα. Με λίγη λέξη, επίσης, εκείνος, το χρήμα για τη ζωή είναι μέσο και όχι αυτός ο σκοπός. Προχώρησε λοιπόν και το πέτυχε, προσφέροντας στους Θεσσαλονικείς, στην Δυτική Θεσσαλονίκη και στους Μακεδόνες αυτό που απαιτεί ο πραγματικός αυτός σκοπός της ζωής, την υγεία. Άλλοι που αρμόδιοι από μένα θα μιλήσουν ίσως εκτενέστερα για τις δεκάδες τιμές και διακρίσεις που συνοδεύουν την τεράστια προσωπικότητα που χάσαμε. Για μένα, ωστόσο, φωτεινός φάρος παραμένει η καθημερινή συμπεριφορά και τα λόγια του. Γιατί ως επιχειρηματίας γνώριζε καλά πως δεν υπάρχει ατομικό κατόρθωμα χωρίς συνολική και προσπάθεια με ανάλογη μεταμοιβή των εργαζομένων. Πρέπει και αυτοί να έχουν το περιττικό τους, όπως συμβούλευε τους γύρω.
αλλά και ως πολίτης, δεν ξέχασε ποτέ ότι ανήκει σε μια πατρίδα και σε μια κοινωνία με τις οποίες οφείλει να μοιράζει την επιτυχία του. Απέδειξε έτσι ότι ο ιδιωτικός τομέας μπορεί να συμπαραταχθεί δημιουργικά με το δημόσιο, παράγοντας τελικά έργο ωφέλιμο για όλους. Ότι η ειλικρινή φιλοδοξία συνδυάζεται με τη φιλανθρωπία, η σεμνότητα με την ιδιωτικότητα και η προσωπική προκοπή με την κοινωνική πάρκη. Σκύβω λοιπόν το κεφάλι μπροστά σε ένα μεγάλο έργο. Ως Έλλην Πρωθυπουργός, μαζί με τον ανώνυμο κόσμο στον οποίο με τόσο μεγάλη σεμνότητα αναφερθήκατε, θέλω απλά να σας πω, είστε άξιος της πατρίδος. Αυτό είχε γράψει ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης στην ευχαριστήρια επιστολή του προς τον Νικόλα Παπαγιωτοπούλου μετά τη συνάντησή τους και την ωραία του. Για πάντα άξιος της πατρίδος, νομίζω ότι θα συμπληρώνουμε σήμερα στη δύσκολη στιγμή που αναπτυχθήκαμε. Ας είναι ελαφρύ το χώμα που μας αφήνει. Αμήν.